κύριος Λόρντι. Τον θυμάστε ίσως από την Αθήνα το 2006. Δεν ξέρουμε αν είναι ο ίδιος από μέσα, αλλά απ' έξω είναι. Λοιπόν, οι Φινλανδοί δίνουν 7 στην Ισλανδία, 2 στη Σερβία, 1 στη Γερμανία, 6 στην Αλβανία. We thought about giving 8 points to the cutest, prettiest, hottest babe in the competition. Στο πιο καυτό μωρό, λέει, της... στα πιο καυτά μωρά της Eurovision έδωσαν το οκτάριο τους οι Φινλανδοί. Πάμε στο δεκάρι, Mr. Lordi. We are giving to our neighbors. Ναι. The hottest, cutest, prettiest guy in the competition. Στην Εστονία από τη Φινλανδία. Μόλις μας δόθηκαν και τα αποτελέσματα των 2 ημιτελικών. Στο δικό μας ημιτελικό πρότευσε η Ρωσία. And finally, the 12 points και η Ελλάδα ήταν τέταρτη. From Finland. Η Ρωσία με διαφορά. Και το 12 της Φινλανδίας θα πάει στη Σουηδία, βέβαια. Κανονικά 1 λεπτό πρέπει να είναι στον αέρα ο spokesperson. Αυτός θα είναι 2-3. Λοιπόν, αποτελέσματα πρώτου ημιτελικού. Πρώτη η Ρωσία, δεύτερη η Αλβανία, τρίτη